Τις σαλάτες λέμε, στα ψωμάκια λέμε, στο ψαράκι λέμε και στο γάλα λένε ναι. Το μαρούλι λέμε ναι, στα μακαρόνια λέμε ναι. Όχι λέμε στο λίπος, όχι και στα λαντικά, όχι στα πατατάκια, όχι και στα γλυκά. Στους χυμούς μας λένε ναι, στα φρούτα λέμε ναι, στο τυράκι λέμε ναι και στο μέλι λέμε ναι, στο λαδάκι λέμε ναι, στις σελίτσες λέμε ναι, όχι και στο κολλάνε, όχι και στα ψευτικά, όχι στις